Α, μπράβο. Έτσι να κάνεις, έτσι. Άστο. Να ανοίξεις και να μην έρθεις. Να μας πάρεις και εμάς κατευθείαν. Αλλά αυτό που λες. Τώρα έπεσα πολλά. Και πάνω θα πρέπει να έχει πολλά. Θα πρέπει να έχει πολλά. Την άλλη φορά θα πάμε στα Σήμερα κεράκια. ήθελε πάρα πολύ η Φιλίτσα να έρθει. Ήθελε πάρα πολύ. Τζούλη, έλα. Γιατί δεν ήρθε τώρα. Τη γριά μου, πού να φύγει. Όλα εσύ βγαίνεις έξω και την αφήνω και μετά έχεις παράπονο που δεν βγαίνει. Και την αφήνεις κάνει, και βγαίνεις Έπρεπε να μην Έχουν το μωρό για να Πολύ ήθελε για τηλέφωνο. Ήθελα να μην να δέσεις τα χέρια στα χέρια. Όχι τίποτα. Αλλά δεν ήθελα να την πάω στη Μαρίκα έτσι από ένα εγωισμό. Καλά, ναι. Αλλιώς Αμανόλη πάρει. Εσείς μπορείτε να προχωρήσετε. Ορισμένοι μπορούν να προχωρήσουν επάνω. Εγώ θα περιμένω για να κάνουμε το φαγητό της. Πάμε να μαζέψουμε ξύλα, να Εσείς πηγαίνετε εκεί και εγώ θα φέρω και στα λίγο. Άμα είναι καθίστε, κάτσουμε. Βιάζεσαι. Κοίταξε, θα ανάψουμε και λίγο, για. Έχει το αυτό, ρύζι θα πάει. Ας πάμε εμείς Το πρώτα. έβαλε μπρος, για. Άμα θέλετε πάντα, αν θέλετε περιμένετε, θα φύγουμε όλοι μαζί. Όπως θέλετε. όπως θέλετε, η παρέα όπως Όπως θέλετε. θέλετε, δεν υπάρχει λόγος. Τι, να πάτε. Όχι φωτιά, παπά, θα βρέξει. Να προλάβουμε. Βλέπεις. Παπά, θα πάμε στο καταφύγιο. Τι τρόλε ρε Μαρέκο, δώσ' τι κανένα άλλο, εγώ για μισή τσέπες μου εδώ. τα πιάτα. Φτάνει, όχι πολύ μόνο. Έλα, σε βγάλει. Σπάνει πολύ ωραία αυτό είναι. Μαλακά είναι. Είναι μαλακάκι. Μαρίκα, ναι. Έλα εδώ. Και ο οποίος ήταν ακριβώς και αυτός έπεσε, ήταν σαν αυτός άλλος που δεν αποκτάταν στην πολυπολική μαχαίρια, και τον εγκατέλειψε και έφυγε. Από εκεί κατηγόρησε και το δρόμο έφτασε στο... Αυτό είναι το παλιό σου δρόμο. Έλα εδώ, Τζούλη. Έλα εδώ. Έτσι να πεις να κάνεις έτσι μια πηγίτσα εδώ. Και καθαρό χωριό, Εδώ να έχεις παρέα, σε λέω. παρέα. Εκεί στην πλατεία να δεις τι ωραία είναι εκεί που πάμε. Αλλά στον δρόμο αυτό πρέπει να προσέξετε. Είναι ο μαλός, ο κανονικός δρόμος στον οποίο πήγαμε. Ναι, αλλά όχι. Θα την κρατήσουμε εδώ. Όχι, μισή θα πάει, μισή θα έχετε μισή εδώ. Ένας μεγάλος θα μείνει, μισή θα πάει. Ναι. Καταφύγιο. Γρήγορα να πάμε. Καταφύγιο, ρε. Μέσα θα μείνω μέσα. Πάμε να μην πάρει Έλα εδώ. Τζούλη. Τζούλη. Έλα εδώ. Έλα εδώ.
Έλα εδώ. Δεν ακούει, Έλα εδώ. Είσαι. Έλα εδώ. Κάτσε εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Εδώ. Φώναξε εσύ, Μισελ, φώναξε. Βάλε, φεύγει από μένα. Τι φώναξε. Μα πω εγώ εδώ. Η άλλη φωνή του πάει παλαβάκια. Πήγε αγκαλιά, αγκαλιά. Μισελ, Για φωτογραφία είσαι εκεί. Τζούλη. Καλά, καλά. Τον αναψύρα πάρε από κάτω, πατάς, ο Γιάκωβο. Τι είναι αυτό. Θες να πάω κι εγώ. Φτάσουν αυτά. Ποια φτάσουν εδώ, ψήνουμε αδίρτα, έτσι για πλάκα τα κάνουμε. Δεν βγάλαμε τις αυτές με τις πολυθρόνες, δεν βγάλαμε. Ανοιχτή είναι το προκάζει σου, Μανώλη. Ανοιχτό είναι, το προκάζει. Σιγά παππού. Κάτι άμα θέλεις και σου. Σούλα πες. Τι να την πω, δεν μου έρχεται τώρα. Καμιά φορά, άμα θέλεις να πεις κάτι. Τώρα την έγραψα στο γράμμα. Και... ναι. Πρώτη φορά έμεινες ενθουσιασμένη. Άρεσε, ωραία. Θα έρθουμε και το χειμώνα. Θα έρθουμε, θα έρθει και ο Γιάννης εδώ, θα φέρουμε ωραία μουσική, θα χορέψουμε. Μόνο η ομάδα να πάει καλά. Μόνο η ομάδα να πάει καλά, καλά. να κερδίσει σήμερα για να χαρεί λίγο ο καθένας μας. Και προχθές καλά πήγε. Αχ, τα σούλα αυτά τα είχαμε στην Αυστραλία τώρα. Για να έρθουμε όλοι εκεί, για θα έρθείτε όλοι εδώ. Είναι 2 μέρες, 2 βραδιές που βλέπω το καρύτο στο όνειρό μου, η Μαρία. Δεν ξέρω, κάτι συμβαίνει. Τον αδερφό μου, τον μεγάλο. Έτσι δεν βλέπω. Έτσι έχει. Θα με κολλήσουμε. Εγώ τα είχα βάλει στο σπίτι. Τζούλη. Άμα είμαι μόνος μου. Hello everybody, Opoma, Liz everybody. I'd like to introduce you to Aki. This is Aki. Hey, you're Aki. Jacob. No, Aki. Jacob. Και να πεις, Τράβα, τράβα. και This is πεις Aki. και αγγλικά και ο παππούς θα μαθαίνεις πιο κάτω είναι. Πες εσύ και Τι να βάσεις. πες και Πες κάτι για τη Μαρία. Τι να πει αυτό. Για τη Μαρία. Κοίτα πήγε στο τέτοιο, καλά λέω εγώ. they're gonna see him anyway. Σιγά σιγά, μην σε φύγουν τα παπούτσια. Και Πολύ. νίστευε. Ο Νίκος λέει. Σήμερα Νερό, τρέξτε γρήγορα. με τα 2 τα μάγουλα να τρώσει. Γιάκωβε, γρήγορα φέρνει τον νερό να ρίξουμε λίγο στην φωτιά. Για. Την έσβησε τη φωτιά. Τον άλλο που είναι εδώ που είχα το πλαστικό, το πήγα εκεί. Το πήρε για νερό. Α, το πήρε πυρουνάκι. Πανόλη γρήγορα κάηκαν. Αυτά τι είναι που πετάνε, κάτι μυγάκια είναι. Μυγίτσες. Είναι, Στο βουνό αυτές είναι οι μύγες. Ναι, αυτή είναι πάρα πολύ ωραία. τώρα που θα πάμε μας κολλήσουν στο φαΐ. Τώρα και καμιά μυγίτσα. Ναι, καλά, θα κολλά. Σούλα δεν είναι πολλές μύγες. Μες στη ζέστη δεν έχει. Δεν θα αυτή τι ωραία εκεί, Νίκο. Κολπιστάσου. Νίκο, εκεί πήραν τα παγκάκια, θα κάναμε κανένα παγκάκι. Πώς θες πες.
Αυτό μπορεί να σας βάλει. Η Δέσποινα όμως εξαφανιστεί τελείως έμαθα. Η Δέσποινα εξαφανίστηκε, δεν Το ξέρω. πόδι έμεινε αφού έφυγε όλη η Δέσποινα. Το πόδι τώρα. Μάλλον λάθος Γέννησε. κανένας θα την πήρε. Πήρε καλό γατάκι, ήταν Κάποιος το πάση. την έχει να. Έχει τώρα ένα Κάποιος μικρό, το πήρε, ναι, κυκλοφορεί, δεν ένα μπορεί. μαύρο. Δεν σ' άκουσες αυτό. Είχαμε ένα γατάκι. Έφτασε η άλλη μου. Ψήψε για να φάει το παιδάκι της. Και με έχουν εντύπωση μήπως πει από την άλλη πλευρά. Την έχεις φάει τώρα και μας Από το αγοράκι έχει. Όχι, και μάλλον το πείραζε, το φώναζε για να πάει να φάει. Να η γατούλα, να η γατούλα. Την έχεις καθαρίσει και μας παραπαλάς τώρα. Άμα ήταν θα το Ακόμα το κόκαλο. ευτυχώς που έφυγε, γιατί καθάρισε. Πεινάει και όλα, δεν έφαγε το ρύζι. Έφαγε 5. Άσε, εδώ είμαστε. Όχι, παίρνανε. Όχι, εγώ δεν Τούλα τίποτα. με θες έγινε. Ξέρεις τι άτομες είναι. Ξέρεις πόσο πονηρές είναι οι γάτες. Δεν τις έχεις μελετήσει. Έτσι είναι η Γιάννη. Πάντως οι επιστήμονες, Λάμπη, οι επιστήμονες οι γάτες, Άντε. τις έχουν για αιμοβόρικα ζώα. Γεια μας. Εγώ έτσι νομίζω. Γιατί όσο αλεαπαλό λέει το ποδαράκι, όσο αλεαπαλή είναι η γάτα λέει όταν τη χαϊδεύσεις, τόσο άγρια και τόσο αιμοβόρα γίνεται όταν θέλει να σε εκδικηθεί. Ανοίγει τα νυχτή. Τι δεν, κοίτα, Νίκο, την ταΐζεις την ποτίσεις και τα χέρια που με έχει κάνει. Έχεις δει. Μακάρι να χτυπιέστε. Όποιος βάλει γάτα σε τσίρκο θα είναι ο πρώτος. Εγώ με την GDNA πρέπει να το θυμάσαι, γιατί ορισμένες λέξεις σαρπάζω από κάθε έργο. Κοιτάξτε το που βάζουν τις μαύρες κάτσες. Όχι, λέει. Η GDNA έπαιζε κάποιο ρόλο, έτσι. Και έλεγε, ας πούμε, γιατί και πραγματικά ήταν αιμοβόρα αυτή. Στο ρόλο της στον Αιγύπτο και έλεγε ότι σε κάποια. Είναι σαν να όπως χαϊδεύει με την Αθήνα. Το ποδαράκι της αυτής και είναι τόσο αλεαπαλό, έτσι είναι η γυναίκα, την παρουσίαση, αλλά λέει όταν νευριάσει λέει η γάτα, τα οποία θυμάμαι. Σε κάτι τσακούς. Αφού και την έπαιζες. Δεν δάκασε με... Τι λες τώρα. Δεν ξέρω αν είμαι. Αν εσύ, αν αυτό το οποίο λέω ότι είναι εσύ, αν καμιά φορά βρεθεί το έργο Αιγύπτος, διάβασε το να δεις. Αυτά τα γράψαν άνθρωποι, φιλόσοφοι κτλ. Έτσι παρουσιάζει τη γυναίκα. Κυρίως. Όχι τις γυναίκες μας, οι γυναίκες όλες εξαιρούνται οι δικές μας. Κυρίως η γυναίκα έτσι παρουσιάζει. Εσύ που δεν είναι. Πάψε είναι ένα έξυπνο ζώο. Εδώ κουράστηκα. Σοβαρά. Πλάσμα, όπως είμαστε όλοι μας, και έχει δικαίωμα να ζήσει και δεν αναγνωρίζει κανένα το δικαίωμα να σκοτώνει. Χρυσούλα, κάτσε. Είναι αυτό το όχι το μεγάλο. Δεν είναι πολύ μικρό. Τα μούτρα Άντε, έχω τρακάριο. ενώ ο σκύλος δεν το κάνει. Όχι, ο σκύλος δεν το κάνει. Αποκλείεται ο σκύλος. Ο σκύλος, κοίταξε. Ο σκύλος τελείωσε. Δεν έρχεται άλλο. Σε περιμένει. Κάθεται και αυτός σε περιμένει. Εάν σηκωθεί, πάλι το εγώ τα έχω. Όχι, όχι, αυτό Τα ψήνα πάει καλό. Ούτε τις γάτες ούτε τα Εγώ το Σταύρο Πόκο έπρεπε να έχω το καλύτερο. είναι τα ζώα, είναι τα ζώα. Και όπως έχω και το Τώρα είναι κουραστικό αυτό. Δεν είναι αντελά. Μα δεν είναι. Εδώ Μαρία έχει χιόνι καστανόφλα. Πώς δεν είναι μια σακούλα να πάρουμε να βάζει στα λουλούδια. Και είπαμε και την άλλη φορά θυμάσαι. Έλα. Να πηγαίνω για αυτό. Έλα, Τσουλή. Έλα, πάμε. Πιει νερό. Όχι, ωραία. Εδώ έπρεπε να έχουμε να φάμε. Εμείς το αυγή φύγει και το χάσει. Τι καλά εδώ. Έχει πατήσει σήματα μπορείς.
ήταν οι βορειαζανάρες. Έλα. Έλα, Τζουλί. Έλα. Λες το ρηπά. Έλα. Άστο ρε. Δεν βγαίνει, εγώ το φωνάζω. Τζουλί, έλα. Έλα, Τζουλί. Έλα. Έλα, Τζουλί. Come on. Come on, Τζουλί. Έλα. Έλα. Έλα, κορίτσι, έλα. Έλα, τεμπέλα. Άντε, γεια σας. It's snowing. Oh, it's beautiful, I have to say that. Γεια μας, το χαιρόμαστε. Θα το πάει κιόλας στον αγρίωρα η Μαρία. Τώρα και τη μικρή τη Μαρία. Έτσι, το κεφαλάκι της μικρής Μαρίας έμεινε τώρα. Ναι. Μόνο η Μαρία μας έμεινε. Και η Φιλιό, και ο Γιώργος, και ο Σταύρος, και ο Γιάννης. Πώς είναι, τα κορίτσια τα αφήνουν, τα αγόρια εύκολα. Λοιπόν, όποιο παιδί πρωτοπαντρέψει, θα πούμε στην Αυστραλία. Μπράβο. Έτσι. Άλλη πρεσάρις, πάλι. Εδώ παιδί. Άλλη πρεσάρις. Και άρα Αυστραλία, δεν με γίνει με φανταμερμίκια εκεί. Να έλεγες μίγες. Δεν θα τους δικούς μας που λέμε ο Τούρκος και ο Έλληνας που μαλώνε. Να έλεγες μίγες εσύ πιστεύεις από το Σιλίγια. Από Βουλούφι. Για Φιλανδία, ελάτε να πάτε Ακόμα καλύτερα. Είναι καιρότητα και πούτα τα καλύτερα της Αυστραλίας. Το καλύτερο. Θα το δεις, θα τρώει και το δεις γράμμους. Τότε το σκηνή λέει, παιδεύεται πιο ωραία. Να το μιλάς. Άμα δεν είσαι στο σπίτι άνθρωπος,